Δυστυχώς το νησί μας σε πολλές περιπτώσεις δυσφημείται για το θέμα των υποειδών. Ίσως κάποιους να ενοχλεί ακόμα και το γεγονός ότι στο νησί μας έχουμε γαϊδουράκια. Στη Θηριακή Πολιτεία λοιπόν μας ενδιαφέρει πρώτα και πάνω απ' όλα η ευζοία των υποειδών, αλλά και η ενημέρωση του κόσμου, και για αυτά θα φροντίσουμε. Πρόκειται να διοργανώσουμε ενημερωτικά επαγγελματικά σεμινάρια με τη συνεργασία επαγγελματιών της υγείας των ζώων και των επαγγελματιών ημιονηγών. Σκοπός των σεμιναρίων, τα οποία θα πραγματοποιηθούν τους χειμερινούς μήνες, είναι ακριβώς η ευζοία των υποειδών. Θα βελτιώσουμε τους υπάρχοντες σταθμούς για τη στάση και τη στάθμευση των ζώων. Θα βελτιώσουμε σημαντικά τις υποδομές σκίασης και παροχής νερού. Και φυσικά θα επικαιροποιήσουμε τους κανόνες καθαριότητας και υγιεινής για την αποφυγή της ρύπανσης των κοινόχρηστων χώρων. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι σύμφωνα με τον πρόσφατο νόμο της χώρας μας, είναι υποχρεωτική η καταγραφή με μοναδικό αριθμό και μικροτσίπ όλων των υποειδών μέσω της κτηνιατρικής υπηρεσίας της περιφέρειας. Πρέπει όμως να μάθει και ο επισκέπτης, ο τουρίστας της Σαντορίνης, τι σημαίνουν τα γαϊδουράκια για αυτόν τον τόπο. Έτσι, με την ολοκλήρωση όλων των προβλεπόμενων, θα δημιουργηθεί μια ειδική καμπάνια ενημέρωσης των Ελλήνων και των ξένων επισκεπτών του νησιού. Η καμπάνια αυτή θα διαδοθεί μέσα από τις διαδικτυακές πύλες του Δήμου Θήρας, ενώ το QR code που θα δημιουργηθεί θα ενσωματωθεί όλο το περιεχόμενό της. Θα υπάρχει επίσης σε πολλά σημεία του νησιού, όπως οι στάσεις στάθμευσης των υποειδών, κεντρικά σημεία συγκέντρωσης κόσμου κλπ. Το περιεχόμενο της καμπάνιας θα είναι πλήρες και ολοκληρωμένο και θα περιγράφει την ιστορία των υποειδών στη Σαντορίνη, τη σημαντική συμμετοχή και συμβολή τους στην καθημερινή ζωή των ντόπιων από αρχαίων χρόνων, τις σωστές σύμφωνα με τον νόμο σημερινές συνθήκες διαβίωσής τους και άλλα. Το πρόγραμμά μας θα το βρείτε στο thirakipolitia.gr.